Φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή εκπομπή του Podkistra 1919 με καλεσμένο το Γιώργο Νίκα. Χειροκρότημα. Κάτσε εγώ να κάνω. Ναι. Συγγνώμη. Καλώς ήρθες, Γιώργο. Καλώς σας βρήκα. Μην μας πείτε αλκοολικούς, απλά έχουμε έρθει σε εύθυμη διάθεση που είναι μαζί μας ο Γιώργης, εγώ ειδικά. Ναι. Είναι δικαιολογίες, μια ζωή, ξέρεις. Έτσι είναι. Πάντα είναι Στην υγεία σου κιόλας. Άντε στην υγεία σου. Εγώ πίνω χυμό. Εσύ έχεις. Πάμε, έλα, να κάνουμε ένα γεια μας να ξεκινήσει ωραία η εκπομπή. Πάρα πολύ ωραία. Άντε, γεια σας. Εσύ τι πίνεις? Εγώ πίνω χυμό βύσσινο. Ναι. Εντάξει. Να σου βάλω λίγο. Όχι, άστα. Χυμό κρυθαριού. Ναι. Λοιπόν, Γιώργο, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Τι κάνεις? Καλά. Πάρα πολύ καλά. Πρόβλημα τίποτα. Αυτό θέλαμε να ακούσουμε. Λοιπόν, δεν θα τα αποκαλύψουμε όλα από την αρχή. Δεν θα πούμε όλα τη σχέση σας με τον Γιώργο και τη σχέση μας. Όχι, σε ό,τι αφορά τη σχέση μας, καλύτερα να μην πούμε τίποτα. Κατά τη διάρκεια της εκπομπής. Ναι, εγώ λέω να μας πει από πού είναι, από πού κατάγεται. Και... Κάτσε, εγώ ξέρω το από πού κατάγεται. βασικό. Είπαμε, ο Γιώργος Νίκας δεν παρουσιάσαμε. Ο άνθρωπος είναι μουσικός, είναι οργανοποιός. Πολυπράγμων, είναι πολυπράγμων, έχουμε να κάνουμε πολύ ωραία συζήτηση σήμερα. Για να δούμε. Και θα δούμε τι άλλο μας πει, τι άλλο έχει. Να μας πει από πού κατάγεται. Λοιπόν, εγώ έχω γεννηθεί στην Αθήνα. Καταγωγή από την πλευρά της μάνας μου έχω από Σκύρο και Μάνη, οι παππούδες, ο παππούς και η γιαγιά. Από πού? Καρδαμίλη. Έλα ρε, έχω και εγώ από Μάνη, Ναι. από Γερολιμένα. Όχι, Καρδαμίλη, αλλά δεν έχουμε έτσι κάποια σχέση. Και από του πατέρα μου την πλευρά είμαι από το Κυριάκι, Βιωτίας, ένα χωριό ορεινό στον Ελικόνα. Ωραία, επειδή εγώ το ήξερα από πού είσαι, αλλά αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω είναι πώς προέκυψε όλη η ενασχόληση με την γκάιντα στη Βιωτία. Δηλαδή, άμα πεις ότι είμαι από τη Βιωτία, άλλα ακούσματα σου έρχονται στο μυαλό. Ναι, αυτό έπαιξε ρόλο. Η ποιότητα του κλαρίνου με έκανε να στραφώ σε άλλο όργανο. Ξέρεις. Όχι, εντάξει, η γκάιντα γενικώς είναι ένας ήχος που μου άρεσε πάντα, έχοντας πρώτα ακούσματα βέβαια σκοτσέζικη γκάιντα. Δεν είχα την επαφή με. Δηλαδή την τζαμπούνα ήξερα. Γκάιντα δεν είχα ακούσει τόσο την δικιά μας εδώ, τη βαλκανική, ας πούμε, που έχουμε στην Ελλάδα, σε όλα τα Βαλκάνια. Και μέχρι τα 23 μου δεν άκουγα και τίποτα άλλο πέρα από ραπ. Οπότε η παράδοση ήρθε πολύ αργότερα στη ζωή μου, ας πούμε. Ναι, δεν είμαι παιδί μεγαλωμένο με παραδοσιακή μουσική. Άρα η γκάιντα ξεκίνησε να μαθαίνεις μεγάλος. Ναι. Όχι μικρός. Δηλαδή, μεγάλο σχετικά, ναι. Δηλαδή δεν είχες τέτοια ακούσματα από μικρός. 28 μου, ξέρω κάπως έτσι, 27. Μεγάλο σχετικά. Η πρώτη σου ενασχόληση με τη μουσική ήταν το ραπ. Το ραπ. Ναι, παιδιά τώρα αστικού κέντρου. Δεν ξέραμε μουσική όπως εσείς με τις παρτιτούρες και αυτά. Θέλαμε να εκφραστούμε κι εμείς, οπότε ήταν λίγο μονόδρομος. Και το ραπ τότε δεν είχε την απήχηση που έχει τώρα. Ήταν δηλαδή εναλλακτική μουσική στην πραγματικότητα. Τώρα είναι στα high της. Ωραία. Πριν πούμε και για το ραπ, μάλλον να πούμε ότι ο Γιώργος είναι και στο Social Waste. Είναι μέλος στο Social Waste, νομίζω ιδρυτικό. Ιδρυτικό όχι. Είναι τα παιδιά από την Κρήτη τα ιδρυτικά μέλη. Εγώ είμαι ουσιαστικά στο νέο ξεκίνημα από το 2013 και μετά είμαι και εγώ μέλος του Καλλιτεχνική Επιτροπή που λέμε εμείς για την ορχήστρα. Καλλιτεχνικός διευθυντής. Γιώργο, ασχολείσαι επαγγελματικά με τη μουσική? Αποκλειστικά εννοώ. Όχι. Όχι. Με τι άλλο ασχολείσαι? Είμαι οδηγός σχολικό. Τέλειο. Να, είδες, μαθαίνω και εγώ πράγματα που δεν ήξερα. Ωραία. Με τη ραπ μουσική πώς ξεκίνησες? Δηλαδή με τα αντίπεινα ξεκίνησες? Ναι, το πρώτο συγκρότημα ήταν τα αντίπεινα και ουσιαστικά ήμασταν έτσι μια παρέα συμμαθητές από το σχολείο στην Πετρούπολη που έχω γεννηθεί και μεγαλώσει. Και σιγά σιγά, όπως σου είπα στην αρχή, θέλαμε να εκφραστούμε για τα προβλήματα που είχαμε, τις κοινωνικές καταστάσεις, και η μόνη εφικτή διέξοδο για μας ήταν η ραπ μουσική. Πολύ πιο εύκολη να την παράγεις, οπότε ουσιαστικά βασίζεσαι στο στίχο. Η μουσική έπαιζε τουλάχιστον δευτερεύοντα ρόλο.
σε αυτή τη φάση που δημιουργηθήκαμε. Μετέπειτα βέβαια αυτό που γίνεται και τώρα με το social το είχαμε κάνει με τα αντίπεινα. Ναι. Στην πορεία δηλαδή είχαν μπει και παραδοσιακά όργανα και ήταν και λίγο έτσι πρωτοποριακό για τότε. Ξένησε κόσμο στο hip hop. Δεν είχαν την απήχηση που έχουν τα παραδοσιακά όργανα όπως σήμερα. Ήταν όπως και τώρα η social καθολικά θα λέγαμε live μουσική χωρίς παραγωγή. Γιατί όχι, ήταν live, αλλά ουσιαστικά ο DJ που είχαμε έπαιζε τα sample, τις λούπες, τα beat, τα πάντα τα έπαιζε με ένα PC και πλήκτρα. Οπότε έπαιζε ναι μεν ζωντανά, αλλά προηχογραφημένα κάποια πράγματα. Και είχαμε και κλαρίνο, νταούλι, εγώ έπαιζα τζουρά και γκάιντα και μια ηλεκτρική κιθάρα. Αυτά ήταν τα πρώτα μας πειράματα. Ωραία, και με τους social πότε ξεκινάς? Με τους social ουσιαστικά ξεκινάω στη δεύτερη τους εμφάνιση και τα παιδιά είχαν κάπου έτσι χαθεί και αυτοί μεταξύ τους για αρκετά χρόνια, νομίζω από το 4 και μετά. Οι Social Waste υπάρχουν παράλληλα ως συγκρότημα με τα αντίπεινα, δραστηριοποιούνται σε άλλο χώρο έτσι, του hip hop και αυτοί τότε με κλασική φόρμα hip hop και βρισκόμαστε το 2013 μέσω ενός κοινού φίλου του Χρήστου του Στάχου με τον οποίο τον ήξερα από την Πάτρα που ήμασταν έτσι, σπουδάζαμε στην Πάτρα και οι δύο και μου λέει Νίκα έχω μια μπάντα, λέει θέλουν να βάλουμε κανένα παραδοσιακό όργανο και έτσι ξεκίνησε η συνεργασία ας πούμε, με τα παιδιά ουσιαστικά. Τους ήξερα σαν συγκρότημα, δεν τους ήξερα προσωπικά. Έχει ασχοληθεί άλλο ραπ σχήμα να βάλει live όργανα και ειδικά παραδοσιακά όργανα πριν του social ή τα αντίπεινα? Παραδοσιακά, αμιγώς παραδοσιακά, να πούμε ότι είναι ένα hip hop συγκρότημα με παραδοσιακά όργανα, όχι. Αλλά έχουν προϋπάρξει, με φυσικά όργανα ας πούμε το έχουν κάνει Κυράζασταρ πολύ πριν από εμάς, αλλά όχι με παραδοσιακά όργανα ή όχι μόνο με παραδοσιακά όργανα. Δηλαδή είχαν φλάουτα, drums, σαξόφωνα, τέτοια πράγματα. Και με ήχο παραδοσιακό αλλά με samples, με προηχογραφημένα ας πούμε, το είχαν κάνει και FFC, κάτι ζουρνάδες, είχαν ένα φλερτ με την παράδοση ας πούμε. Αλλά μπάντα με παραδοσιακά όργανα νομίζω είμαστε οι πρώτοι. Να στηρίζεται σε αυτό. Η μοναδική μπάντα που κάνει αυτό το πράγμα που λέει ο Λεωνίδας. Πώς, εγώ θέλω να ρωτήσω, πώς γίνεται η ενορχήστρωση και το στήσιμο και γενικά να παίζετε και με προηχογραφημένα τα samples που λες και με φυσικά όργανα? Ναι, ουσιαστικά προηχογραφημένα έχουν από τους 4 δίσκους που 4 πλέον, που έχουμε βγάλει ας πούμε τα παιδιά, οι 2 πρώτοι έχουν στηριχτεί σε αυτή τη λογική, στο προηχογραφημένου. Από όταν μπήκα πιο ένεργα εγώ στην μπάντα, δηλαδή είναι το hip hop της Μεσογείου και τα σύνορα, εκεί πλέον είναι όντως στημένο πιο με τα φυσικά όργανα, δηλαδή δεν έχει την λογική του sample. Εντάξει, πλέον εδώ με κάτι καλούς μουσικούς όπως το Γιάννη, τα samples αυτά που έχουμε δανειστεί ας πούμε, πλέον τα βγάζουμε παίζοντας τα ζωντανά, δηλαδή την ίδια θεματική. Έχουν αλλάξει πολύ ενορχιστρώσεις. Εντάξει, έχει αλλάξει αυτό το πράγμα. Ζωντανά είναι πολύ διαφορετικό εννοείται. Αλλά θέλω να πω, είναι συμπληρωματικό το όργανο? Όχι, είναι βασικό. Δηλαδή είναι το βασικό. Η μουσική έχει γραφτεί πάνω σε αυτά τα όργανα, στα παραδοσιακά όργανα. Και στα live κάνετε το ίδιο? Ναι. Είναι ζωντανά όλα. Δηλαδή. Δεν υπάρχει προηχογραφημένος ήχος πλέον στο live. Α, τίποτα? Όχι, είναι όλα παιχτά, όλα ζωντανά. Πόσο εύκολο είναι αυτό, πιστεύεις, να γίνεται? Δηλαδή να παίρνεις ένα κομμάτι που βασίζεται σε μια συγκεκριμένη λογική, τώρα ας πούμε το rap που η παράδοσή του εντός εισαγωγικών το θέλει να είναι παραγωγή. Ναι, αυτό έτσι, σωστό είναι αυτό. Απλά και το rap επίσης είναι ίσως η μοναδική μουσική που είναι τόσο δεκτική σε ξένα, ας το πούμε, στοιχεία σε αυτή. Δηλαδή έτσι κι αλλιώς τα samples που παίρνανε οι πρώτοι rappers στην Αμερική ήταν από άλλα μουσικά είδη, προφανώς γιατί δεν υπήρχε το rap, αλλά και μετά αφού εξελίχθηκε και υπήρχε πλέον μια ιστορία στο hip hop και στο rap, παρόλα αυτά συνεχίζαν και παίρνανε από άλλα είδη μουσικής, από reggae, από funk, από soul, από μουσική του νότου, τα spirituals, δηλαδή πάντα έχει αυτά τα δανεικά στοιχεία. Απλά κάποια στιγμή στην Ελλάδα νομίζω έπρεπε να μπει ο τοπικός ήχος. Δηλαδή εμένα μου αρέσει να το βλέπω αυτό. Έχω δει και μπάντες στην Αίγυπτο αντίστοιχα με αιγυπτιακά όργανα. Ξέρεις, είναι ωραίο έτσι, έχει ενδιαφέρον. Υπήρξαν άνθρωποι που, εντάξει, εγώ λίγο το ξέρω,
αλλά και για τον κόσμο να το μάθει. Υπήρξαν άνθρωποι που είπαν ότι αυτό που κάνετε δεν είναι ραπ. Ναι, και αυτό είναι τιμητικό. Ναι, τι θέλω να πω, ότι πρώτα με τα αντίπεινα ήταν η μεγάλη σφαλιάρα που αν θες δεν είχε ανοίξει και το hip hop τόσο, οπότε όταν ένας σκληροπυρηνικός ράπερ έβλεπε ξαφνικά ένα κλαρίνο στη σκηνή του φαινόταν ξένο τότε, δεν υπήρχε αυτή, είναι και λίγο μόδα πλέον όλο αυτό. Με το social είναι πιο φιλικό, ας πούμε, προς τον κόσμο, είτε γιατί έχουμε συνηθίσει περισσότερο και οπτικά και ηχητικά τα παραδοσιακά όργανα, δηλαδή και η νεολαία ασχολείται πιο πολύ. Αλλά εμένα ήταν και ένα εντός εισαγωγικών βέτο όταν έτσι ξαναστήσαμε με τα παιδιά του Social Waste ότι είπα ότι εμένα ο κύκλος μου με το hip hop έχει γίνει με τα αντίπεινα. Δηλαδή, να κάνουμε ό,τι γουστάρετε και είμαι ανοιχτός να παίξουμε καινούργια πράγματα, αλλά δεν θέλω να έχω πολύ σχέση με το hip hop και τη hip hop σκηνή και τα φεστιβάλ με τις hip hop ημέρες. Δηλαδή ήθελα να γίνει πιο μουσικό έτσι κι αλλιώς αυτό. Ωραία, να σε ρωτήσω κάτι που δεν σε έχω ρωτήσει ποτέ. Ναι, ρόγα. Πώς σου ήρθε η ιδέα να με βάλεις μέσα σε αυτήν την μπάντα? Να πούμε για τον κόσμο ότι και ο Γιάννης παίζει με το Social Waste. Βέβαια. Παίζει μάλλον 3 ποντιακές και μία γαπάν. Γαπάν ποντιακή είναι. Ναι. Πώς... Κοίτα, επειδή είχαμε συνεργαστεί και λίγο εκεί στο ΣΑΟΣ, ας πούμε, μ' άρεσε η αισθητική του σαν παίχτης. Εγώ είμαι της άποψης ότι δεν με ενδιαφέρει κάποιος να είναι παιχταράς σε ένα όργανο, αλλά να έχει αισθητική. Ο Γιάννης τυχαίνει είναι και παιχταράς, έχει και αισθητική. Εντάξει, όχι, αλήθεια είναι αυτό. Αυτό δεν είναι αλήθεια, αλλά εντάξει. Ναι, όχι, είναι αλήθεια. Και φωνάρας, το ξέρετε εσείς. Εντάξει. Οπότε, όχι, ναι, μωρέ. Και η λογική μας γενικά είναι να ταιριάζουμε με τα παιδιά που συνεργαζόμαστε. Δηλαδή, δεν είναι σεσιονάδες του τύπου απρόσωπα έρχονται, παίζουν, πληρώνονται και φεύγουν. Υπάρχει μια σχέση και το βασικότερο να ταιριάζουμε και να κάνουμε καλή παρέα. Ναι. Εγώ να σε ρωτήσω κάτι άλλο τώρα που δεν στο έχω ξαναρωτήσει. Όπα. Ο Γιάννης στις πρόβες βλέπει την ΑΕΚ? Ο Γιάννης βλέπει την ΑΕΚ, βλέπει μηνύματα, Viber, μέσα τα πάντα. Ναι. Άμα έχει αγώνα ΑΕΚ εκείνη τη μέρα. Εννοείται. Εντάξει, εδώ ωραία, σε live κάνουμε soundcheck και έχει βάλει στο αναλόγιο το κινητό και είναι έτσι. Και κάνει με το Εντάξει, δεν χρειάζεται να πεις μετά τι ακούω από το Χρήστο. Δεν χρειάζεται. Χρειάζεται για να έρχεται λίγο δεν χρειάζεται να πούμε μετά. Τι, ακούω κάτι σε όλες τις γλώσσες μου μιλάει. Ωραία. Το Άγιο Πνεύμα, ξέρεις, που λένε ότι επιφύτησε και μιλούσαν όλες τις γλώσσες. Ναι, αυτός μιλάει. Έχει το Άγιο Πνεύμα και μιλάει όλες τις γλώσσες. Ναι. Λοιπόν, να πάμε και στο άλλο σου project που είναι οι Φυσιλάτες. Θες να μας πεις λίγο τι είναι καταρχάς οι Φυσιλάτες, με τι ασχολούνται και πώς προέκυψε και ασχολήθηκες εσύ? Οι Φυσιλάτες ουσιαστικά είναι το παραδοσιακό project. Είμαστε δηλαδή μια παρέα πλέον με 4 guides, ήμασταν 5 guides, τον χάσαμε τον έναν φίλο. Ουσιαστικά ήμασταν συμμαθητές στην Γκάιντα και πάλι με τα παιδιά κάναμε πάρα πολύ καλή παρέα. Δηλαδή είναι φοβερό, έτσι, παρότι δεν είμαστε κολλητοί, προφανώς δεν τα λέμε κάθε μέρα, έχουμε και διαφορά ηλικίας, μένουμε και μακριά, άξις, δεν υπάρχει αυτή η επαφή καθημερινή. Έχουμε μια πάρα πολύ ωραία χημεία και είναι έτσι η παρέα του γλεντιού. Παίζουμε σε παραδοσιακά, σε γλέντια, σε ταβερνάκια. Ναι, δηλαδή παίζουμε Μακεδονία Θράκη, μόνο guides είναι, είμαστε οι guides όπως είπα. Και έτσι κατά διαστήματα έρχονται και φίλοι με κρουστά. Πασαδέλης καμιά φορά, ο Κώστας, ο Λάζαρος Σαββίτ. Έρχονται διάφοροι έτσι κρουστοί, αλλά ο πυρήνας είναι αυτό, είμαστε οι 4 guides. Πώς μπορούν και συνυπάρχουν 4 ή 5 guides μαζί σε ένα σχήμα και να παίζουν ταυτόχρονα? Είναι εύκολο αυτό? Εύκολο είναι, εντάξει, εύκολο είναι, θα σου πω γιατί. Πλέον έχουν βγει πάρα πολύ καλοί κατασκευαστές, οπότε τα όργανα είναι κουρδισμένα, που είναι βασικό, δεν υπάρχει δηλαδή η φασαρία που έχουμε στο μυαλό μας. Και επίσης επειδή είμαστε και συμμαθητές, έτσι, έχουμε μάθει παράλληλα, μαθαίναμε, οπότε έχουμε και τα ίδια πατήματα. Συμμαθητές ήσασταν σε δάσκαλο πηγαίνατε? Ναι. Ή σε σχολή? Στο Δύο Αθηνών είχαμε έτσι έναν δάσκαλο, guidance, τον Γιώργο το Μακρύ, και ήμασταν συμμαθητές. Εκεί γνωριστήκαμε δηλαδή με τα παιδιά. Απλά είναι αυτό, έχουμε και τα ίδια πατήματα, δηλαδή παίζουμε ίδια ακριβώς. Οπότε, όποιος μας έχει δει καταλαβαίνει. Ακούς έτσι μία γκάιντα στους επιτοπλίστων. Κάνει φασαρία.
Και τι ρεπερτόριο παίζετε? Μακεδονία, Θράκη. Κυρίως γενικώς παραδοσιακά, ναι, εντάξει, τώρα βάζουμε και κάνα καλαματιανό, ναι, μπορεί και κανένα νησιώτικο, έτσι, δηλαδή διάφορα. Αλλά κυρίως μας φωνάζουν έχουμε ασχοληθεί. Έχουμε και Θράκη εννοείται στο ρεπερτόριο, αλλά πιο πολύ έχουμε ασχοληθεί με τα αδραμινά τραγούδια, Ανατολική Μακεδονία. Και εγώ, έτσι, η αγάπη μου στην γκάιντα και σε αυτά είναι τα πιέρια. Δηλαδή εκεί έχω κάνει τη διατριβή μου εγώ, έχω κάνει καταγραφές, ναι, έχω ανέβει 3 φορές, έχω κάνει καταγραφές. Έτσι είναι μια ιδιαίτερη γκάιντα αυτή, αλλά στο σύνολο κυρίως Μακεδονία παίζουμε Ανατολική. Και τώρα ανεβαίνει και από το κανάλι σου, αν δεν κάνω λάθος. Αυτή η έρευνα ανεβάζει βιντεάκια με πυροτέχνες, παλιούς οργανοπαίχτες. Με έπιασε έτσι μια, δεν ξέρω πώς να το πω, απεσιοδοξία κάποια στιγμή, και επειδή είχα αρκετό υλικό και είμαι της άποψης ότι πρέπει να το μοιράζεσαι, δεν έχει νόημα να μένει στα συρτάρια μας και σε αυτά. Απλά δεν προλάβαινα, το αμελούσα, και κάποια στιγμή το καλοκαίρι με έπιασε έτσι ένα άγχος και λέω: ρε, εσύ θα πάθω τίποτα και θα έχουν μείνει στο συρτάρι, ας πούμε. Και επειδή έχει αξία σαν υλικό, δηλαδή και γι' αυτό που θέλει να ασχοληθεί με τη συγκεκριμένη περιοχή και την γκάιντα αυτή, επειδή δεν υπάρχει και πολλή πληροφορία, είναι η πιο αδικημένη γκάιντα στον ελλαδικό χώρο, είπα πάρτε τα όλα πάνω, ας πούμε, όποιος είναι να ενδιαφερθεί να τα δει, θα τα δει και θα αξίζει. Είναι πολύ σημαντικό γιατί είναι βιωματικοί παίχτες, μάλιστα σχεδόν όλοι, νομίζω ένας από αυτούς που έχω κάνει καταγραφή ζει. Οπότε ξέρεις, είναι αυτή η γενιά που ουσιαστικά ήταν και ο συνδετικός κρίκος της παράδοσης της πραγματικής που λέμε με το σήμερα. Με το σήμερα. Οπότε είναι σημαντικό, λαογραφικά είναι σημαντικό, ας πούμε, αυτό που. Ναι. Και παιδαγωγικά είναι πολύ σημαντικό να το δεις. Ναι. Διάβαζα κάπου ότι το 2005 ο μικρότερος γκαϊτατζής σε ηλικία ήταν 60 χρονών. Και το 2015 ή 2018, κάπου 10 χρόνια δηλαδή μετά, επειδή ανέβηκε πολύ η γκάιντα, ήταν μέχρι παιδάκια 5 χρονών. Ναι. Έχει αναβιώσει η γκάιντα γενικώς σαν όργανο, εκτός από τα πιέρια. Στα πιέρια δηλαδή είναι. Και τι παίζουν άλλα πράγματα, δηλαδή Μακεδονία παίζουν. Είναι Μακεδονία, έχουν κάποια αρκετά τοπικά της περιοχής. Της Κατερίνης δηλαδή. Και η Μαθία, από εκεί είναι το δάσκο και τα ριζώματα, και τα χωριά της Πιερίας, ο Μοσχοπόταμος, το Ελατοχώρι, και του Ολύμπου γενικώς τα χωριά. Βασικά είναι ένα κράμα Θεσσαλίας, Υπήρου, Μακεδονίας, ακόμα και Ρούμελης και Πελοποννήσου. Δηλαδή, εμένα γι' αυτό τα αγάπησα, επειδή όπως είπα η καταγωγή είναι, ας πούμε, από Ρούμελη και Μοριά, ας το πούμε. Όταν πήγαινα στο χωριό έπαιζα εγώ γκάιντα, δεν τα ξέραν, τα ζωναρά, τα αυτά. Όταν λοιπόν άκουσα στα πιέρια που παίζουν τα καλαματιανά της Πελοποννήσου, ας πούμε, τα τσάμικα, λέω: όπα, εδώ είμαστε. Δηλαδή, μου αρέσει αυτό το ρεπερτόριο, θα το μάθω. Οπότε, έτσι, γι' αυτό το αγάπησα. Και είναι σημαντικό αυτό γιατί αποδεικνύει ίσως αυτή η άποψη που υπάρχει ότι η γκάιντα παίζονταν σε όλη την υπηρετική Ελλάδα πριν την επικράτηση του Κλαρίνου. Ίσως τα πιέρια να ήταν το τελευταίο απομεινάρι αυτής της κατάστασης, ας πούμε. Γιατί πραγματικά παίζουν από όλη την Ελλάδα σκοπούς. Πεντατονικά, υπηρώτικα, τέτοια. Έχουν ένα χαρακτηριστικό το κλισάντο που είχε στα κλαρίνα. Αυτό. Ωραίο. Ναι, είναι δώσει την έρευνα αυτή να τη διαβάσω. Εννοείται. Τέλεια, ωραία. Λίγο το είπες, μου επιτρέπεις, άλλη μία θέλω να κάνω. Επειδή το είπες ότι παίζουμε κυρίως Θράκη, Μακεδονία, αλλά αν τύχει παίζουμε και λίγο νησιά, λίγο Ρούμελη. Ναι. Σαν Γιώργος και στο σχήμα επίσης, πιστεύεις ότι ένα σχήμα πρέπει να έχει συγκεκριμένο ρεπερτόριο που παίζει ή να ανταποκρίνεται και στις ανάγκες του κόσμου αν ζητηθεί? Γιατί μου είπες ότι παίζετε σε γλέντια και τέτοια που εντάξει, πλέον δεν είμαστε στο κλειστό κύκλο της κοινωνίας. Σωστό. Παραδοσιακά όπως το έχουμε στο μυαλό μας, που δεν ξέραμε και από άλλα ρεπερτόρια. Τώρα πλέον έχουμε και το YouTube που έχει ανοίξει πολύ τη. Ωραία ερώτηση. Ναι. Τι θέλω να πω. Εγώ είμαι της άποψης γενικά ότι συμφωνώ ένας μουσικός να μπορεί να παίξει τα πάντα, γιατί θα παίξει ένα γλέντι. Δεν χρειάζεται δηλαδή να παίζει μόνο ενός χωριού ή μιας περιοχής τα τραγούδια. Αλλά θεωρώ ότι πρέπει να ξέρει, δηλαδή είναι και στην κρίση του, και πιο εξειδικευμένα πράγματα. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέμε χρώμα στην παράδοση. Δηλαδή
άλλο το υπηρετικό κλαρίνο και άλλο όπως παίζουν στη Θράκη, στην Πελοπόννησο. Και ακόμα πιο συγκεκριμένα άλλο κλαρίνο η Κόνιτσα, άλλο το Ζαγόριας. Δηλαδή, υπάρχει αυτή η εξειδίκευση και είμαι υπέρ να τη γνωρίζει ο παίχτης. Τώρα ότι σε ένα γλέντι ίσως ζητηθεί να έχει ένα ευρύτερο ρεπερτόριο, εντάξει, θεωρώ ότι ως έναν βαθμό είναι αποδεκτό, αλλά όχι να είναι ο κανόνας. Δηλαδή παίρνω μια ορχήστρα που παίζει από Κρήτη μέχρι Εύρο και βγάζω ένα γλέντι τώρα για να μην... Εντάξει, δηλαδή είναι καλό λίγο να ξέρουμε και τι θέλουμε. Είναι σαν με την κουζίνα τη fusion τώρα, δηλαδή πρέπει να φας ένα αναχτάρμα, δεν είναι έτσι. Καλό είναι να υπάρχει εξειδίκευση και γι' αυτό μου αρέσουν και πολλές μπάντες που φέρουν, ας πούμε, πραγματικά το χρώμα το παραδοσιακό της περιοχής που ασχολούνται. Νόμιζα θα πεις γι' αυτό μου αρέσουν τα φαγητά που είναι fusion. παραδοσιακά. Και τα παραδοσιακά φαγητά μου αρέσουν, εννοείται. Ωραία, να πούμε και λίγα λόγια για το ΣΑΟΣ, το άλλο σχήμα που ασχολείσαι, από το οποίο πέρασε και εγώ ένα φεγγάρι, εκεί γνωριστήκαμε με το Γιώργη. Το ΣΑΟΣ, τι σχήμα είναι αυτό? Το ΣΑΟΣ είναι ένα έτσι πολύ ιδιαίτερο project. Ο φίλος ο Βαξεβανέρης, ο Εφεστίωνας, έχει μελοποιήσει ατόφια ομηρικά κείμενα. Δηλαδή αυτό από μόνο του έχει ένα ενδιαφέρον. Δηλαδή ομηρική ύμνη. Και έχει γίνει μια έτσι ενορχήστρωση, ας το πούμε ethnic. Έχει τσέλο, έχει κριτική λύρα, παίζω γκάιντα και αρχαία λύρα. Και ουσιαστικά είναι γραμμένα, έτσι όπως είναι το μέτρο του λόγου, σε παραδοσιακούς ρυθμούς, δηλαδή σε ζωναράδικα, όχι μελωδίες, δεν είναι διασκευές, ρυθμικά, ακούμε παραδοσιακούς ρυθμούς, αρχαία ελληνική διάλεκτο, ομηρική, αλλά η αίσθηση όλη είναι ethnic, δηλαδή επειδή δεν τα καταλαβαίνουμε και τα αρχαία οι περισσότεροι, έτσι αν το δει κάποιος νομίζει ότι είναι, ξέρω πώς είναι η Λορίνα Μακένιτα, ας πούμε, που βλέπεις ένα ethnic και δεν καταλαβαίνεις και καλά τι λέει, είναι κάπως έτσι, πολύ ενδιαφέρον αυτό. Ωραία. Αλλά δύσκολο project. Μια ερώτηση που μου έρχεται τώρα στο μυαλό. Βεβαίως. Όπως συμβαίνει και στα ποντιακά. Ναι. Με εμάς, ας πούμε, που πολλοί μπορεί να έρθουν να πούν ότι ξέρεις κάτι, δεν καταλαβαίνουμε τι λέει. Παρόλο που και τα ποντιακά σε ένα πάρα πολύ μεγάλο βαθμό, σχεδόν καθολικό, αποτελούνται από λέξεις ελληνικές. Βέβαια. Και στην ομηρική διάλεκτο και στην αρχαία ελληνική. Πιστεύεις ότι αυτή η μουσική εκ των πραγμάτων έχει προοπτική, δηλαδή να ανοίξει το κοινό της? Γιατί αυτό που παρατηρώ εγώ με τα ποντιακά είναι ότι λίγο ή πολύ περιορίζεται σε ένα συγκεκριμένο κοινό, σε ένα συγκεκριμένο κόσμο, στους πόντιους. Ναι. Το ίδιο συμβαίνει και με αυτή τη μουσική. Όχι απαραίτητα. Μπορεί να είναι πιο έντονο προφανώς των ανθρώπων που κρατάει έτσι, η καταγωγή τους από τον πόντο και να είναι έντονο αυτό το στοιχείο σίγουρα. Υπάρχει ενδιαφέρον από ανθρώπους που ασχολούνται με την παράδοση, τους αρέσουν τα ποντιακά. Σίγουρα παίζουν ρόλο τα ακούσματα, τα βιώματα από παιδί. Δηλαδή, σίγουρα εσύ μπορεί να έχεις μεγαλώσει με αυτό και να αντέχεις να τα ακούσεις όλο το βράδυ και κάποιος να σου λέει ότι κοίταξε, εγώ μπορώ μια ωρίτσα δύο να τα ακούσω. Δεν νομίζω ότι έχει να κάνει με το στίχο τόσο, ότι δεν καταλαβαίνω τι λέει. Γιατί η παράδοση έχει αυτό το ωραίο που σου βγάζει μπροστά και το συναίσθημα, ξέρεις, το βίωμα, την αίσθηση, το να βγω να χορέψω, να τραγουδήσω, να κουνηθώ, δηλαδή είναι αυτό το πράγμα. Εντάξει, ναι, τώρα με το ΣΑΟΣ δεν στηριζόμαστε στο να καταλάβει ο άλλος το στίχο, δηλαδή να το αντιμετωπίσει πιο πολύ σαν παράσταση. Γιατί πολλές φορές έχουμε και χορευτές μαζί. Ναι, κατάλαβα. Και είναι ένα ωραίο έτσι μείγμα και μοντέρνου και παραδοσιακού χορού μαζί με αυτές τις ενορχιστρώσεις. Ναι, εντάξει, το ελληνικό τώρα κοινό δεν είναι και πολύ εκπαιδευμένο σε αυτά. Είναι δύσκολο project, είναι δύσκολο από πολλές πλευρές, αλλά μας αρέσει και το στηρίζουμε. Δηλαδή είναι νομίζω από τα πιο ενδιαφέροντα που κάνουμε, μου αρέσει. Αρχαία ελληνική μουσική, ενώ έτσι όπως μας έχει, αυτό το μικρό κομμάτι μας έχει διασωθεί, έχετε επιχειρήσει να παίξετε και να... Όχι τόσο, δηλαδή υπάρχουν εσωσμένα έτσι... μουσικά κείμενα της αρχαιότητας. Νομίζω του Σικίλου. Ναι, αυτό είναι. Ναι. Είναι και άλλα όμως. Δηλαδή ο θησαυρός των Αθηναίων έχει πάνω έναν ύμνο, δηλαδή είναι οι νότες κανονικά πώς το τραγουδάγαν.
Οπότε έχουμε τη μελωδία. Είναι αρκετά. Είναι από τραγωδίες του Ευρυπίδη, έχουν μείνει έτσι αποσπάσματα. Κοίταξε να δεις, το έχουν κάνει άλλοι και τα έχουν καταγράψει και έχουν δισκογραφηθεί και κανονικά. Και αυτά κατά προσέγγιση κιόλας. Ναι, ως ένα βαθμό. Από εκεί και πέρα δεν είναι στόχος να προσεγγίσουμε πώς παίζαν οι αρχαίοι Έλληνες. Καλό είναι να το ξέρουμε και αυτό, αν μπορούμε, αλλά δεν είναι το ζητούμενο. Δηλαδή, ξέρεις, είναι όλα να τα φέρουμε λίγο και στο σήμερα, με σεβασμό στο τότε και στο τι εξυπηρετούσε. Απλά θεωρώ ότι η αρχαία ελληνική μουσική είναι λίγο αδικημένη σε ποιο πράγμα. Ότι ό,τι έχει σωθεί είναι κυρίως ύμνοι. Ή ο επιτάφιος που είπες. Δηλαδή είναι κομμάτια, ας το πούμε, ηθρηνητικά. Δεν έχουμε, και με το θρησκευτικό συναίσθημα πολύ. Ναι, δηλαδή είναι σαν, ας πούμε, να βρουν οι άνθρωποι μετά από 3.000 χρόνια μόνο τη βυζαντινή μας μουσική. Το λαϊκό κομμάτι που δεν γραφόταν κιόλας, δεν το ξέρουμε. Δεν έχει διασωθεί. Ναι, που πιστεύω σαν αντανακλαστικό και μόνο μεγάλο κομμάτι της παράδοσης, πιστεύω, φέρει την αίσθηση αυτή της αρχαίας ελληνικής μουσικής, της λαϊκής αρχαίας ελληνικής μουσικής. Γιατί αυτή που έχει σωθεί, όπως είπα, είναι η λόγια ουσιαστικά. Ωραία, και να το συνδέσουμε, να πούμε ότι έχεις το δικό σου εργαστήρι, το οργανοποιείο Παλμός, στο Παγκράτη, εδώ στην Αθήνα, και ειδικεύεσαι στην κατασκευή αρχαίας ελληνικής λύρας. Ναι. Λοιπόν, Είσαι ο μοναδικός που ξέρω να κατασκευάζει λύρες. Δεν έχω ακούσει για άλλον. Στην Ελλάδα είμαστε 4-5, μπορεί και 10. Εντάξει, υπάρχουν και άνθρωποι που το κάνουν και από χόμπι. Πώς σου ήρθε αυτό το πράγμα? Θα σου πω, μου ήρθε από έναν συνάδελφο, ας το πούμε, κατασκευαστή αρχαίων ελληνικών οργάνων, ο οποίος κάποτε ήταν έτσι μονοπόλιο, ας πούμε, σε αυτό. Και εγώ, επειδή έχω τρέλα με τα όργανα, έχω πολλά όργανα στο σπίτι μου, λέω, θέλω να πάρω και μια αρχαία ελληνική λύρα. Μ' άρεσε έτσι οπτικά που το βλέπετε, φέρει κάτι πολύ παλιό μέσα του. Πάω και ζητάω ένα όργανο, μου λέει, ναι, βεβαίως, πόσο κάνει? 3.500. Και δεν τα είχα, είναι πάρα πολλά λεφτά. Και έτσι λοιπόν αυτό το πράγμα, επειδή το έχω βέβαια αυτό το μικρό. Συγγνώμη, ποιο τύπο της λύρας? Φόρμιγγα, είναι λύρα? 7χορδη λύρα, τη χέλη που λέμε, που είναι ναι, χέλης. Ναι. Οπότε πείσμωσα και λέω, κάτσε ρε, το φτιάχνα, λέω, πριν 3.000 χρόνια χωρίς εργαλεία ουσιαστικά, αν το σκεφτούμε. Δεν θα το κάνουμε τώρα που έχουμε και ηλεκτρικά εργαλεία, ας πούμε. Βρήκα ένα καβούκι χελώνα στην αρχή που περπάταγα σε ένα βουνό, έφτιαξα ένα όργανο που δεν ακουγόταν εννοείται καλά, αλλά πάνω σε αυτό έκανα μετατροπές, προσπαθώντας έτσι να βρω το καλό ήχο. Νομίζω ότι πλέον έχω φτάσει σε ένα σημείο που τα όργανα είναι πάρα πολύ καλά, οι λύρες. Και δεν τα πουλάς και 3.500, φανταστείτε. Σε καμία περίπτωση. Και η πλάκα είναι τώρα, επειδή έχουν βγει, όπως είπα, και άλλοι που φτιάχνουν, έχουν πέσει και οι τιμές εκείνου. Ούτε αυτός πλέον τα πουλάει 3.500. Πώς φτιάχνετε μια αρχαία ελληνική λύρα? Μυθολογικά η προσέγγιση είναι, λέει, από καβούκι χελώνας, δέρμα βοδιού για το καπάκι μπροστά, τα έντερα είναι πάλι οι χορδές είναι από έντερα ζώων. Συνήθως ήταν φτιαγμένοι οι πύχης, τα πλαϊνά που λέμε, από ξύλο. Υπάρχουν και αναφορές ότι μπορεί να ήταν και από κέρατο, ανάλογα τον πληθυσμό, αν ήταν αγροτικός ή αστικός και αυτά. Αυτά διάβασες, ας πούμε, υπάρχουν, ναι. Κυρίως στον ομηρικό ύμνο του Ερμή αναφέρεται. Για την κατασκευή. Ναι, όχι πώς φτιάχνεται, πώς την έφτιαξε ο Ερμής. Το οποίο έχει όμως συμβολικά, δεν είναι ότι απαραίτητα ήταν έτσι. Ναι. Αλλά οι περισσότερες πληροφορίες είναι από τα Αγγεία. Επειδή δεν έχει βρεθεί ένα όργανο, νομίζω, στη Νότια Ιταλία, κάπου στη Σικελία δηλαδή, ένα ψήγμα. Δεν ξέρουμε στην πραγματικότητα. Αλλά τι γίνεται όμως? Επειδή ήταν υποχρεωτικό να ξέρουν όλοι λύρα στην εκπαίδευση, δηλαδή μαθαίναν όλοι λύρα στο σχολείο. 7χορδη. Τι γίνεται τώρα? Οι ζωγράφοι της εποχής την απεικονίζανε τέλεια. Δηλαδή, τι θέλω να σου πω, αν εσύ παίζεις ποντιακή λύρα και είσαι και ζωγράφος, όταν τη ζωγραφίσεις θα την κάνεις σωστά. Έχει 3 χορδές ή 3 διπλές χορδές, αν έχει. Ξέρεις, πολλή λεπτομέρεια. Ναι. Και έτσι ο Νίκος Ξανθούλης, που την έχει αναβιώσει, παρατήρησε και στα Αγγεία, στις ζωγραφιές, ότι αλλάζουν οι θέσεις στα χέρια. Βρήκε δηλαδή ότι παίζει ακόρντα, ότι παίζει αρμονικές. Δηλαδή, μία 7χορδη λύρα, αυτό είναι το μαγικό. Έχει 7 χορδές, έτσι, ανοιχτές. Μπορεί να παίξει 3 οκτάβες. Και μπορεί να παίξει και χρωματικά. Οπότε, ναι, είναι μαγικό, είναι μαγικό. Τώρα αναβιώνει, υπάρχει ενδιαφέρον παγκόσμιο αυτή τη στιγμή, δηλαδή κυρίως από έξω υπάρχει ενδιαφέρον, και είναι πραγματικά ένα όργανο που και εμένα με μάγεψε. Δηλαδή όσο το μαθαίνω, έχει ένα φοβερό βάθος. Ζήτηση υπάρχει?
Ναι, σιγά σιγά αυτό διαμορφώνεται κάτι και στην Ελλάδα, αλλά κυρίως από το εξωτερικό, όπως είπα. Ειδικά οι Ιταλοί είναι πάρα πολύ έτσι, αγαπάνε το όργανο αυτό. Και κατ' επέκταση, αν πιστεύεις ότι έχει και μέλλον σαν όργανο. Έχει, αφού άνοιξε, ναι, αφού έχει ανοίξει πλέον, νομίζω ότι έχει ξεκινήσει, γράφεται ρεπερτόριο, δίνονται διπλώματα. Έχουν βγει δηλαδή 3. Διπλώματα Ναι. Στο 2 της Νίκαιας, αν δεν κάνω λάθος, έχουν δώσει 3 άνθρωποι έχουν πάρει πτυχίο. Φέτος έχει ξεκινήσει και ένα κέντρο διαβίου μάθησης στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο της Θράκης, όπου έχει συμμετοχές από αρκετά μέρη έτσι, του κόσμου και από την Ελλάδα και από το εξωτερικό. Είναι και διβήμ αρχαίας ελληνικής λύρας. Είναι στην εκπαίδευση. σαν επιμόρφωση. Μπράβο, δηλαδή, ναι, δηλαδή θα είναι μέχρι τον Ιούλιο αυτό τρέχει. Και είχε έτσι μεγάλη συμμετοχή, δηλαδή υπάρχει ενδιαφέρον. Νομίζω τώρα ανοίγει το θέμα της λύρας. Τώρα ανοίγει. Και επίσης φτιάχνω και guides. Αυτή θα ήταν η επόμενη μου ερώτηση. Λίγο τσαμπούνες έτσι έχω ασχοληθεί. Παρότι δεν παίζω πολύ τσαμπούνα, κατασκευάζω βέβαια, παίζω κάποια πράγματα, αλλά guides και guides κατασκευάζω. Αλλά έχω και επειδή δεν βιοπορίζομαι από αυτό, έχω και τη λογική λίγο ότι όταν φτιάχνω ένα όργανο, καταρχάς δεν παίρνω παραγγελίες, δηλαδή να σου πω να είσαι σε αναμονή. Σε λαμβάνω υπόψη και το φτιάχνω όταν έχω χρόνο, όρεξη. Αν πάω στο εργαστήριο και κάτι δεν πάει καλά, σταματάω να το δουλεύω. Δηλαδή το κάνω τελείως από αγάπη και νομίζω και τα όργανα είναι έτσι λίγο ξεχωριστά. Δηλαδή δεν κάνω παραγωγή. Ναι. Δεν κάνω παραγωγή. Ωραία. Κάτσε. Έχω και μία bonus. Bonus να τη plus. ρωτήσω. Ναι. Μιας που και έχεις μπει στη διαδικασία και μέσω της λύρας και μέσω και του σχήματος κάπως να ασχοληθείς με αυτό που λέμε αρχαία ελληνική μουσική. Ναι. Πιστεύεις ότι έχει στιγματιστεί λίγο αυτό το είδος ή ακόμα και το όργανο η λύρα από αυτό που λέμε αρχαιολαγνία ή ακόμα και από τα εθνικιστικά ας πούμε, αντίστοιχα. Γενικά ο αρχαίος ελληνικός πολιτισμός έχει στιγματιστεί από αυτό το πράγμα. Δηλαδή είναι κάτι που αν δεν το ξέρουμε αμιγώς πόσο πλούσιο είναι. Όχι, υπάρχει μια άρνηση. Το βλέπουμε λίγο. Άρνηση, δηλαδή όταν ακούς επιφυλακτικά. Κάτι, ναι. Λες όπα. Γιατί όντως έχει καπελωθεί, έχει στιγματιστεί που στην πραγματικότητα ας πούμε, η ακροδεξιά δεν έχει καμία σχέση με αυτό το πράγμα. Και δεν έχει καμία γνώση. Και σαν κουλτούρα. Σαν κουλτούρα και μόνο. Δηλαδή άστο όλο το άλλο. Κατάλαβες, όταν έχουμε έναν πολιτισμό από οποιοδήποτε μέρος του κόσμου και αντλούμε αυτό το στοιχείο για να το προσαρμόσουμε στην ιδεολογία μας, δεν έχει νόημα. Δηλαδή πρέπει να το δούμε σφαιρικά τι είναι ο αρχαίος ελληνικός πολιτισμός, η φιλοσοφία του, κατάλαβες, οι συμβολισμοί του και κάθε πολιτισμός έχει την αξία του. Σίγουρα ο ελληνικός, σε εμάς όμως κυρίως. Δηλαδή έξω ασχολούνται προφανώς, το γουστάρουν ας πούμε. Εμείς έχουμε, ίσως λόγω όλων αυτών. Άμα θες από... Όπως και τα δημοτικά τραγούδια με τη Χούντα. Μπράβο, ακριβώς. Είναι αυτό το πράγμα. Ναι. Έχει... Στιγματίστηκαν. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Και εμένα μου έχουν έρθει περίεργα ας πούμε, έτσι, για όργανο και... ναι, υπάρχει μια... Και πέρα από τους επικίνδυνους, ας πούμε τους ακροδεξιούς, είναι και πολλοί που το προσεγγίζουν, ρε παιδί μου, αυτή τη γραφικότητα περί... Πιστεύω στο 12. Και άμα πιστεύεις, αλλά δεν είναι αυτό το ζητούμενο και δεν χρειάζεται και να το ξέρω. Είναι η προσέγγιση πάντα. Εγώ το αντιμετωπίζω σαν ένα μουσικό όργανο, σαφώς με τη φιλοσοφία που υπάρχει από πίσω και η λογική που υπάρχει και στον κατασκευαστή αλλά και στο παικτικό της. Και μένω σε αυτό που είναι και το ζητούμενο. Ναι. Και ο στόχος είναι να το φέρουμε στο σήμερα. Να ενταχθεί σε σύγχρονη μουσική. Ναι. Να μην είναι ένα μουσιακό. Με σιγουριά δεν θα το μάθουμε ποτέ. Και εντάξει, δεν είναι και το ζητούμενο. Και νομίζω και όσο ασχολείσαι εν τέλει, εσύ και παράγεις και νέα γνώση και το φέρνεις και στο σήμερα, τόσο αντικρούεις και την αντίπερα όχθη, την ακροδεξιά π.χ. τους γραφικούς. Το ελπίζω τουλάχιστον. Ναι. Που δηλαδή... υπάρχει μια περίπτωση και καλά να το ξέρουν, δεν υπάρχει γνώση. Όχι, δεν υπάρχει. Και ναι, από την πλευρά μου, δηλαδή και εγώ αυτό θέλω να σου πω τώρα. Παίζουμε ένα ραπ συγκρότημα με κοινωνικοπολιτικό στίχο, με ενήλικο στίχο, εντάξει, γιατί και το ραπ είναι, για να μην πω για το τραπ, αλλά θα σου πω και για το ραπ, το 80% ας πούμε έχει έναν πολύ ανάλαφρο στίχο. Δεν είναι επικίνδυνος. Το να βρίσεις μέσα και αυτά δεν είναι κάτι επικίνδυνο. Δηλαδή, ενώ επικίνδυνο τι,
απέναντι στον πραγματικό εχθρό, ας πούμε, αν θες, που υπάρχει. Στα κράτη, με την έννοια της εξουσίας, κατάλαβες, του κυρίαρχου κράτους, ας πούμε, της κυβέρνησης, με αυτή την έννοια. Θέλω να σου πω, οπότε εμείς κάνουμε ένα ραπ ενήλικο, κοινωνικοπολιτικό και ξέρεις τι, έχουμε μέσα μια αρχαία λύρα. Με ένα όργανο 3.000 ετών. Έχει ένα ενδιαφέρον αυτό από μόνο. Δεν ξέρω αν πετυχαίνει το πείραμα, αλλά έχει ένα ενδιαφέρον, ας πούμε, ότι το προσεγγίζουμε, νομίζω, στην ουσία του πράγματος. Είναι ένα μουσικό όργανο που πρέπει να μπει σε σύγχρονη μουσική, κάπως έτσι. Ναι. Αυτό. Τέλεια, Δεν ωραία. μας σας κάλυψα. Με το παραπάνω. Μας υπερκάλυψες. Θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε αυτή τη συζήτηση που ανοίξαμε τώρα για ώρα. Αλλά πάμε στο καλύτερο μέρος του σημερινού podcast. Ποιο είναι αυτό, Γιάννη μου? Το παιχνίδι. Λοιπόν. Και το παιχνίδι να πούμε ότι το ετοιμάσαμε τώρα, πριν. Πολύ οργανωμένοι. Εγώ σας Ναι, είδα από Ναι, όταν ναι, παραγωγή πάρα είναι πολύ οργανωμένοι. DIY. Ως συνήθως. Ωραίοι. Πάρα πολύ οργανωμένοι. Λοιπόν, θες να το ξεκινήσεις, μιας που είναι και το αγαπημένο σου μέρος. Ναι, δεν τις θυμάμαι όλες τις ερωτήσεις. Χρειάζομαι εγώ. Όχι, Εννοείται. μπορείς να φύγεις. Λοιπόν, εγώ να το ξεκινήσω. Ναι. Βέβαια. Νομίζω ότι μίσα είναι και πρέπει. Ναι, απλά ξέρεις τι. Θέλω να πω συγκεκριμένες ερωτήσεις εγώ και έχω σκεφτεί και πλάς ερωτήσεις από αυτές που έχουμε Ωραία. γράψει. Πες. Είδες, το άνοιξες στην ώρα. Δηλαδή στην πορεία, ναι. Πάμε, πάρε όποιες θες. Σβήνω όμως να εσύ, πάμε λίγο πιο γενικές ερωτήσεις. Ναι, πιο γενικές. Αν βάλεις να ακούσεις μια μπάντα στο σπίτι σου, ποια μπάντα θα είναι αυτή? Δεν είναι. Τις περισσότερες φορές, ας πούμε. Μια αγαπημένη σου μπάντα. Το τελευταίο καιρό. Μ' αρέσουν, Rotten Christ. Πολλά πράγματα μωρέ ακούω. Δηλαδή δεν έχω κάτι συγκεκριμένο. Τον τελευταίο καιρό τι ακούς πολύ. Νίκο Παπάζογλου ακούω. Έχω ξαναφάει ένα. Τώρα έτσι. μου Μπράβο, έρχεται μια μπράβο. ιστορία. Μπράβο, και εγώ άκουγα. Μου έρχεται μια ιστορία. Τώρα τελευταίο περνάω αυτή τη μήνα φάση. πολύ. Ναι, εντάξει. Αλλά ακούω τα πάντα. Δηλαδή, παιδιά, ακούω και ξένη και ελληνική μουσική και όλα τα. Εκτός από rave που δεν μπορώ να ακούσω, θα ήθελα. Και ελληνική μουσική, αυτά τα σκυλοπόπ, ας πούμε, τα ακούω όλα τα άλλα τα ακούω. Σούπερ. Εκτός από τη σκυλοπόπ. Ναι, μωρέ, δεν μπορώ. Εντάξει, Εντάξει, δηλαδή, κουράστηκα. Ωραία. Λοιπόν, αν βάλεις να ακούσεις παραδοσιακά, τι θα βάλεις? Μ' αρέσει πάρα πολύ η Θεσσαλία, οπότε βάζω πολύ Θεσσαλία. Αλλά εκ των πραγμάτων θα βάλω και πολύ Γκάιντα, Θράκη, ας πούμε, Μακεδονία, γιατί το αντιμετωπίζω και λίγο σαν έρευνα, επιστημονικά. ναι. Δηλαδή, ξέρεις, νέο ρεπερτόριο, νέα τραγούδια, πώς παίζει αυτός, τι κάνει ο άλλος, ναι. Αυτό. Ωραία. Κλαρίνα στην Ήπειρο ή λύρα στην Κρήτη? Κλαρίνα στην Ήπειρο. Είναι δικός μας. Είναι. Κλαρίνα στην Ήπειρο. Χωρίς παρεξήγηση. Είμαι βουνίσιος. ναι, δεν το... εντάξει. εντάξει, Καλά εντάξει, κάνεις. ξέρεις. Θέλω να πατάω, να βλέπω Εντάξει, βουνό μπροστά μου. Εμείς του βουνού είμαστε. Καλοκαίρι στην Αθήνα ή εξωτερικό? Στην Αθήνα. Στην Αθήνα. Το καλύτερο καλοκαίρι. Ναι, εντάξει, Σκληρός. γιατί φεύγουν όλο το καλοκαίρι. Το ισχύει. καλύτερο καλοκαίρι. Οπότε είναι ωραία στην Αθήνα. Να πάνε όλοι να στριμωχτούν στα νησιά και στα. Σε βουνό το συζητάω πάλι. Καλοκαίρι σε Στον βουνό. ημιτό. Ναι. Ωραία. Από τις ιστορίες του Λεωνίδα Ναι. στα live των Social Waste. Ωραία. Προτιμάς αυτή με τη χελώνα? Στην Κύπρο λες αυτό ή το πώς τη φτιάχνω? Ναι. Γιατί είναι δύο με τη χελώνα. Είναι με... Εννοώ της Κύπρου, ναι. Ναι, Εννοώ της οκ, Κύπρου. ωραία. Αλλά θα μας πεις και ποια από τις δύο προτιμάς, μιας και το πες. Προτιμάς αυτή με τη χελώνα, θα έλεγα, ή αυτή με το μαντιλάτο? Ποια προτιμάω να λέω ή ποια είναι η πιο Ποια προτιμάς να κουραστική? λέει? Ποια προτιμάς να λέει? Τώρα αυτό είναι πολύ inside. Ναι, inside, αυτό θέλω. Θέλουμε να μας πεις και την ιστορία. Προτιμάω να λέω του μαντιλάτου γιατί είναι πιο σύντομο. Τίποτα, έχουμε 3 ιστορίες που Τα λέτε στα live. δεν τα λέμε. Ο Λεωνίδας τώρα ξέρεις μπροστά σε κόσμο όπως είναι. Ωραία αυτό. τα λέει, γιατί εμένα μου αρέσει. Να την πει την ιστορία, Ναι, ναι, όχι, από εμένα κάτω, μ' τι να αρέσει, πω εγώ. μ' Και αρέσει. κάθομαι Λες εγώ- εσύ την ιστορία. Ναι. Ναι, Για τη ναι. Χελώνα, μια ιστορία που είχαμε στην Κύπρο, πώς Για φτιάχνει πες, τη για λύρα.
Όχι, άστε τώρα. Και μετά για το μαντιλάτο. Το τάκα. Θα φέρουμε τον Λεωνίδα να μας την Μια πει. μέρα, Εντάξει, ωραία. Αλλιώς όσοι άλλοι είναι να πάτε στο live των social waste για να. Δεν νομίζω. Άμα την ξανακούτε και από την επόμενη. Ναι, ρε παιδιά. Φέτος έχει πέσει βέτο να μην πούμε τίποτα. Καινούργιες ιστορίες θα λες. Λοιπόν, εσύ λες. Περιοδία με social, επαρχία Ελλάδα ή εξωτερικό? Επαρχία Ελλάδα. Το έχουμε κάνει βέβαια επαρχία Ελλάδα. Δηλαδή, σαν επιθυμία, ωραίο είναι και το εξωτερικό να το δούμε. Αλλά αν ήταν ή το ένα ή το άλλο, επαρχία Ελλάδα. Το ακούω. Ωραία. Μουχαπέτη μαζί μου ή συναυλία μπύρι με τον Μάρκο? Έλα ρε φίλε. Κάτσε. Μπύρι με τον Μάρκο τι. Μπύρι είναι μια μπάντα που. Ο Μάρκος είναι ο ηχολήπτης μας στο social. Και μας έχει πει άπειρες ιστορίες. Η μπάντα είναι super, αλλά έχουμε ακούσει αυτό. Είναι και το μπύρι το όνομα, είναι και το μπύρι του Μάρκου. Και ξέρεις, έχει δημιουργηθεί πλέον αποστροφή. Εννοείται ο Μοχαπέτ με το Μιχαηλίδη, ας πούμε. Εγώ θέλω να πεις μια ιστορία με το social, μάλλον, γιατί εκεί πιο πολύ είστε μαζί, που κατάλαβες ότι ο Γιάννης είναι πόντιος. Την είπες και είναι πόντιος ο Γιάννης. Παιδί μου, δεν θα τελειώναμε τώρα. Αλήθεια, είναι πάρα πολλές. Είναι πάρα πολλές. Αυτά μπορεί να τα θυμάται ο Χρήστος καλύτερα όλα. Είναι πάρα πολλές. Το αποδεικνύει κάθε λεπτό που είναι στο πατάρι, στο αμάξι. Να σου πω, μιλάει, όταν πάτε προς Βόρεια Ελλάδα, μιλάει με μου και λου και σου περίεργα. Γιατί τον πιάνουν κατά περίοδους. Ναι, εκεί βέβαια, ξέρεις, τονώνεται αυτό το αξάν, ας πούμε. Που είναι μόνο όταν πας. Τι με λες τώρα? Ναι. Ναι. Νιώθει πιο. Εν τω μεταξύ, πάμε σε πολλές συναυλίες. Τελειώνουμε εμείς το live. Ξέρεις, υπάρχει ένας μύθος γενικά ότι η μουσική που πάμε όλοι και κάνουμε τις περιοδίες και ξέρεις, είναι μια ωραία φάση και διασκεδάζουμε. Δεν είναι έτσι. Δηλαδή, πολλές φορές είμαστε και σχετικά μεγάλοι πλέον. Αλλά θέλω να σου πω ότι δεν υπάρχει αυτό το τελειώνει συναυλία και πάμε μετά και βγαίνουμε και πίνουμε ποτά και ξανά την άλλη. Δεν γίνεται. Υπάρχει πρόγραμμα. Δηλαδή, τελειώνουμε το live και θέλουμε να πάμε να ξαπλώσουμε, να κοιμηθούμε. Είτε έχουμε την άλλη μέρα συναυλία, είτε ταξίδι να γυρίσουμε. Πρέπει να κοιμηθούμε, να ξεκουραστούμε, γιατί είμαστε κομμάτι. Και αυτός εδώ συνέχεια, βέβαια είναι πιτσιρικάς. Έχω κανονίσει Μοχαπέτ με το Σύλλογο Ποντίων Θεσσαλονίκης, Καβάλας, Έδεσας και γυρνάει ένας τυπάκος με ένα βαλιτσάκι 4 ώρα το πρωί στο ξενοδοχείο. Είναι φοβερός. Έχει αντοχές ο Γιάννης. Έχεις εσύ τώρα. Μπάμιες ή φασολάκια? Φασολάκια. Μπάμιες δεν μπορώ να τις φάω. Μπάμιες και εγκινάρες δεν μπορώ να τις φάω. Α, δεν τρως? Χάνεις, εγκινάρες είναι ωραίες. Νόμιζα μπάμιες είναι ωραίες. Φασολάκια. Αρκεί να είναι ζεστά εκεί της ώρας. Δεν μπορώ να φάω χθεσινά φασολάκια. Κάτι τελευταίο, λοιπόν, θέλω να μας πεις, επειδή αυτό δεν το είπαμε να το πούμε. Έχουμε παίξει με τον Γιώργο και με την ορχήστρα. Θέλω να μας πεις αυτή η εμπειρία σου τότε. Πόσο ωραία ήτανε. Από το 10 μέχρι το 10. Ρε, η εμπειρία ήταν ωραία. Ξέρεις, και είχε και πυροτεχνήματα. Είχε πυροτεχνήματα, είχε δυσκολίες. Ήταν και αγχωτικό, ξέρεις, τώρα εκεί και το αρχαίο τραγούδι και να το μετρήσουμε, να μην το μετρήσουμε. Αυτό ήταν. Εντάξει, ωραία. Εμένα αυτές οι εμπειρίες, μα γι' αυτά ζούμε. Δηλαδή το θυμόμαστε όλοι αυτοί. Οπότε 10 η εμπειρία ήταν 10. Πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ μαζί μας και για την πρόσκληση. Και για καλή επιτυχία σε ό,τι κάνεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, ρε παιδιά, και εσείς. Θα τα ξαναπούμε. Και να μας ξανάρθετε. Ορχήστρα 19-19. Ναι. Εννοείται. Και να ξαναπαίξουμε κιόλας, γιατί ήταν πολύ. Ήταν πολύ πετυχημένη. Κάτι άλλο όμως. Ναι, μετά από αυτή την εμπειρία νομίζω ότι πρέπει να επαναληφθεί. Εννοείται. Ωραία, και θα τα πούμε στο επόμενο podcast.